Έχουμε μια λίστα ονομάτων και ημερομηνιών που πρακτικά είναι οι ημερομηνίες παραγγελίας που βάζει ο κάθε πολιτής και θέλουμε να φτιάξουμε έναν κανόνα που να μας βοηθάει να βλέπουμε πόσες παραγγελίες την ημέρα μπαίνουν και όταν υπερβαίνουν τις 3 να υπάρχει κάποιο μήνυμα, κάποιος χρωματικός κώδικας ο οποίος να μας βοηθάει να δούμε αυτή την υπέρβαση. Οπότε, πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Αν έχουμε τη λίστα των ημερομηνιών εδώ που κάποιες επαναλαμβάνονται, κάποιες όχι και δίπλα τα ονόματα, θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μια κολόνα βοηθό δίπλα, την οποία να την πούμε count και εδώ θα βάλουμε ουσιαστικά το count μας, count if, πιο range, αν κάνουμε hover εδώ και μας βγάλει το μαύρο βελάκι μπορούμε να πιάσουμε όλη τη στήλη με ένα κλικ. Αυτό είναι το range το οποίο ψάχνουμε και μάλιστα ψάχνουμε versus αυτού και βλέπουμε ότι έχει βάλει το παπάκι, δηλαδή της συγκεκριμένης γραμμής, εφόσον έχουμε βάλει τη φόρμουλα στην ίδια γραμμή. Άρα, κλείνοντας εδώ, βλέπουμε τα νούμερα και πάλι έχουμε μια πιο καλή κατανόηση του πόσες φορές επαναλαμβάνει το 9 τετάρτου μέσα σε αυτή τη λίστα, αλλά θα μας βοηθούσε φερειπίν να πούμε highlight greater than, αμέσως μας πάει στο μέσο, θα μπορούσαμε να πούμε πάνω από 3, κάντο μου ένα yellow, για να ξέρω ότι θα κάνω κάποια ενέργεια εγώ για αυτά τα νούμερα. Τώρα, πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό χωρίς έξτρα κολόνα? Πώς θα μπορούσαμε λοιπόν να χρωματίσουμε απευθείας τις γραμμές που υπερβαίνουν το 3 ας πούμε? Θα μπορούσαμε να πάμε στο πρώτο μας κελί και να πούμε new rule, να φτιάξουμε ένα custom rule. Εδώ δεν μπορούμε να βάλουμε αναφορές πίνακα. Θέλουμε εδώ να ελέγξουμε τη συγκεκριμένη γραμμή. Ξανά. Οπότε, εδώ επειδή θέλουμε αυτή τη φόρμουλα να τη φτιάξουμε για την πρώτη γραμμή και να την πάρουμε paste για τις υπόλοιπες, θέλουμε η γραμμή να μεταβάλλεται. Άρα, το δολάριο από εδώ μπορεί να φύγει το πάγωμα. Και θα πούμε ότι αυτό θέλουμε να το κάνουμε ένα fill πράσινο. OK. Και πάμε να δούμε αν αυτή η φόρμουλα θα δουλέψει για την πρώτη γραμμή. Εδώ μας το έχει κάνει πράσινο. Βλέπουμε ότι έχει τσεκάρει το β2 versus της λίστας και βλέπουμε αν αυτό εδώ τώρα, τι ξεχάσαμε να βάλουμε, το μεγαλύτερο του 3, γιατί εδώ πέρα οποιοδήποτε αριθμό πάνω από 0, 1, 2, 3 κτλ. Το θεωρεί true και άρα μας πρασίνει στο κελί. Οπότε, εδώ θα βάλουμε ένα μεγαλύτερο του 3. OK, θα ξανακάνουμε apply και αμέσως εξαφανίστηκε. Αυτό θέλουμε να το κάνουμε να κάνει apply, όχι στο α2, αλλά θέλουμε να κάνουμε τη φόρμουλα αυτή apply σε όλη τη γραμμή, ώστε να μας πιάνει όλη τη γραμμή και να είναι πιο εύκολο να δούμε όλη τη γραμμή. Κάνουμε apply ξανά και OK. Τώρα φαίνεται σαν να μην άλλαξε τίποτα, αλλά αν πάρουμε το format painter και το τραβήξουμε στα κάτω, βλέπουμε αμέσως ότι η φόρμουλα, το conditional formatting, έχει πάει σε όλες τις γραμμές που είχαμε ήδη μαρκάρει σαν κίτρινες πριν. Τώρα, ένα τρίκ εδώ είναι, αν θέλουμε να υπερισχύει το κίτρινο, μπορούμε να αλλάξουμε σειρά στους κανόνες, να πατήσουμε apply και να υπερισχύει το κίτρινο εδώ. Όπως υπερισχύει για τα γράμματα που δεν είχαμε ορίσει στο rule του πράσινου κάποιο χρώμα για τα γράμματα. Οπότε τώρα θα μπορούσαμε να κάνουμε delete αυτήν εδώ την κολόνα και να μείνουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Οπότε όποτε μπαίνει κάτι μεγαλύτερο του 3, να μας το χρωματίζει χωρίς απαραίτητα να έχουμε μια έξτρα κολόνα.